Dobrodošli na Vikadomisiju, kao što reče naš domaćin, kapetan Κώστα. Εδώ, όλο το μέρος είναι χριστουγεννές. Έξω και αυτή η μαύρη πέτρα που βλέπετε κολλημένη. Εδώ, όπως παρατηρείτε, η πέτρα είναι κατακόκκινη. Πιθανολογείται ότι εδώ ήταν ο κρατήρας του ηφαιστείου. Το μυστάκι αυτό. Άμα παρατηρήσετε πάνω ψηλά στην κορυφή, στη στρογγυλή, υπάρχει ένας φάρος. Στα 100 μέτρα από μπροστά μας είναι διάκριτος. Αυτός είναι φάρος, ο οποίος κατασκευάστηκε το 1879 από γαλλική εταιρεία φάρων. Πριν 20 χρόνια ήταν αυτόματο, είχε ανθρώπους πάνω, φαροκλέδες που ανανάβανε και τώρα πλέον είναι αυτόματος, με ηλιακή ενέργεια. Ovdje vidimo jedan svetionik koji je veoma značajan za one koji koriste nautiku. Do pre 10 godina bila je jedna osoba koja je živjela ovdje, koja je upravljala sa radom svetionika, a sada je to automatski. Zamislite čoveka koji živi ovdje i na ovom malom ostrvu provodi svoj najveći deo vremena u toku godine, tako da je to bilo do pre 10 godina. Sada je sve automatski. Αριστερά μας είναι δεκαμένα βούρλα. Στο βάθος, εκεί που είναι τα δορυφορικά τα πιάτα, είναι θερμοπύλες. Δεξιότερα ακόμα, στο βάθος που παίρνουν τα σωσίδια που αχνοφαίνονται, είναι η λαμία. Δεξιότερα ακόμα είναι η στυλίδα. Και δεξιότερα ακόμα είναι οι ράχες. Εδώ είμαστε στο πέταλο του Μαλιακού.